Εγώ όμως θα το θωρακίσω πολύ για να μην μου βγάλει βρώμα. Εντάξει, έγινε. Ιωάννα, τι θα μας προτείνεις, αγάπη μου? Εδώ θα κάνουμε ένα κουνελάκι. Το κουνελάκι. Ολόκληρο γεμιστό. Βέβαια, ναι. Μπορεί να γίνει και τα μπουτάκια αντί να κάνουμε το κουνελάκι. Αυτό πρέπει να μαριναριστεί, επειδή δεν ήμουνα εγώ εδώ, δεν ξέρω τι θα έκαναν οι κυρίες. Λοιπόν, αυτό πρέπει να μαριναριστεί σε κρασί 24 ώρες ή μία νύχτα. Καλό είναι μέσα να βάλουμε δάφνες στο μαρινάρισμα, να βάλουμε κρεμμυδάκια, να βάλουμε το σκορδάκι του, έτσι το κουνέλι αφήνει αυτή την έντονη μυρωδιά που έχουν μερικά λόγω των ζωοτροφών που τρώνε και δεν ξέρουμε τι τρώνε και από ποιο μέρος είναι και κάτι άλλο. Για όλα τα ζώα συμβαίνει αυτό. Αναλόγως το μέρος που μεγαλώνουν έχουν μια μυρωδιά κάθε ζώο, ειδικά τα μοσχάρια. Αν είναι ένα μοσχαράκι που μεγαλώνει στα νησιά, που τρώει χόρτα, που είναι από αλάτι και όλα αυτά, έχουν περισσότερη νοστιμιά, αλλά είναι πιο σκληρό το κρέας του. Μ' αρέσει ότι μιλάς εσύ και ο κύριος Ιορδανίδης κάνει έτσι. Δηλαδή συμφωνούνε. Ναι, αυτό μου αρέσει που ανταλλάσσει τα απόψεις. Στην Γαλλία υπάρχει, στην αγορά της Γαλλίας που έχω δουλεύει, υπάρχει το αρνί ή οτιδήποτε είναι που σου λέει απάνω που έχει βοσκήσει. Ωραίο αυτό. Το βερτρέ. Δηλαδή αυτό που είπε είναι βασικό, διότι όταν ταΐζεται και τρώει από παραθαλάσσια περιοχή, παίρνει και το αλάτι. Γίνεται σκληρότερο, αλλά γίνεται νόστιμο. Είναι πιο νόστιμο. Λοιπόν, το μαρινάρουμε το κουνελάκι. Άρα 24 ώρες μου είπες, για άμα θέλω να κάνω. Ή μία νύχτα, αν δεν θέλουμε να υπερβάλλουμε τόσο πολύ, με καροτάκια, με δάφνες, με πιπεριές, με ό,τι θέλουμε να γίνει πιο αρωματικό. Το καθαρίζουμε, βγάζουμε από μέσα τα εντόστια του για να το γεμίσουμε και ο καλύτερος και ένας άλλος τρόπος είναι, όπως είπε και ο κύριος Ιορδανίδης μου είπε προηγουμένως, να κόψουμε τα μπουτάκια, να τα ξεκοκαλίσουμε, να τα γεμίσουμε, να τα ράψουμε και να κάνουμε μπουτάκια μπρεζέ, σοτέ δηλαδή, στην κατσαρόλα ή στο φούρνο ή με κάποιες άλλες διαδικασίες. Άρα πολλά το κάνουμε το καημένο. Πάρα πολλά. Το καημένο. Λοιπόν, το γεμίζουμε. Μου επιτρέπεις γιατί το λέει αυτό? Γιατί? Διότι εδώ έχουμε μυϊκή μάζα, εδώ έχουμε μυϊκή μάζα στα χερούλια, στη σπαλίτσα που λέμε εμείς, εδώ όμως δεν έχουμε. Εδώ θα φάει κόκαλο. Οπότε τι κάνουμε, το κόβουμε ακριβώς στην εφραμιά, τα ξεκοκαλίζουμε και δημιουργούμε δύο πολύ ωραία, όπως το είπε, δύο σημεία για φαγητό. Σημεία για φαγητό που να φάει ο κόσμος κρέας. Το άλλο δεν το πετάμε, κάνουμε και άλλες χρήσεις. Βέβαια, τίποτα δεν πετάμε. Λοιπόν, το γεμίζουμε με κρεμμύδι χοντροκομμένο, όχι έτσι, τα παιδιά δεν τα πρόλαβα και το κάναν έτσι. Με σκορδάκι, τρυπάμε τα μπουτάκια, βάζουμε αλατάκι, πιπεράκι, εδώ τι είναι, μοσχοκάριδο, κίμινο. Λοιπόν, το αλάτι και το πιπέρι. Τρυπάμε τα μπουτάκια. Βάζουμε και σκορδάκι, Ιωάννα. Βάζουμε και σκορδάκι, αφού έχει μαριναριστεί. Άρα καλύτερα να το μαρινάρουμε, αυτό είναι καλύτερα είναι να το μαρινάρουμε, κάνουμε έτσι, βάζουμε μέσα όπως κάναμε και στο σηκώτη μας. Μην τα κάνετε όλα, δεν θα σας προλάβουμε μετά. Λοιπόν, το έκανε. Έτσι. Αλατάκι. Το αλατίζουμε όλο, αλλά το πιπερώνουμε. Ωραία. Αυτό το κοκορέτσι που έφτιαξες και πήρα στη Μύκονο. Έλα, αλήθεια. Τρομερό! Δεν μπορώ να σου περιγράψω. Ή το σηκώτη το γεμιστό έφτιαξε τέλεια. Την είδατε? Τέλεια. Την είδατε στο νοσοκομείο. Και μ' άρεσε και πολύ και η γαρδούμπα που είχε κάνει με το μαρούλι ήταν φανταστική. Η γαρδούμπα με το μαρούλι ήταν αμέσως. Τι να κάνω. Λοιπόν, αφού το αλατοπιπερώσουμε, γεμίζουμε την κυλίτσα με χοντροκομμένο κρεμμύδι. Όχι έτσι, στο χέρι κρεμμύδι. Στο χέρι κρεμμύδι, ναι. Λοιπόν, με σκορδάκι. Τυράκι, κύβου στυρί, όχι τριμμένο. Δεν πρόλαβα τα παιδιά και το τρίψανε. Κύβους, χοντρούς κύβους, πιο χοντρούς από αυτό. Πιπεριές. Αυτό θα είναι νόστιμο, έτσι. Είναι νόστιμο. Είναι μια φάρσα, μια γέμιση η οποία παίζεις και βάζεις οτιδήποτε. Και τα σηκωτάκια, τα καπελίσια, κοιμά μπορεί να βάλεις. Το ράβουμε εδώ, με βελόνα. Και το βάζουμε με κρασάκι, λαδάκι, στο φούρνο σκεπασμένο. Πόσο κρασάκι θα βάλεις, Ιωάννη? Ένα ποτήρι του νερού. Μάλιστα. Κοίτα, για να είσαστε εξπέρα, αμέσως το ράψουμε. Με βάλεις εμένα, θα γελάει το Πανελλήνιο. Να ράβω το κουνελάκι. Όχι όμως, ότι εγώ δεν το αντέχω να τρώω κουνέλι, το λυπάμαι. Όλα τα ζώα δεν είναι για λύπηση, αλλά τι να κάνουμε. Όλα, αλλά αυτό είναι επειδή είναι μικρούλι, είναι έτσι, Ιορδανίδη μου. Εμένα η κόρη μου μια φορά. Το κουνελάκι τα είχαμε στον κήπο μας. Τίποτα. Ναι, τα μικρούλια. Λοιπόν, να έρθουμε εδώ να δούμε τι έχει κάνει η κυρία αυτό και να πάμε σε διαφημίσεις. Γιατί η κυρία το έβαλε το κρέας στο ταψί. Ιωαννίτσα, θες κάτι άλλο σε αυτό? Όχι, θα βάλουμε λαδάκι, κρασάκι και θα πάει στο φούρνο αυτό. Πόση ώρα ψήνεται αυτό? Αυτό πρέπει να ψηθεί γύρω στη μία-μισή ώρα σε χαμηλό φούρνο. Ψήνεται γρήγορα το κουνέλι, δεν έχει. Ωραία.